Απόψε λοιπόν για τελευταία βραδιά, γιατί αύριο οριστικός πλέον Θεού θέλοντος θα αναχωρήσουμε. Θα ήθελα λοιπόν να πάρω και να σας πω ένα περιστατικό που υπάρχει μέσα στη Γραφή, να δείτε και να τρίβετε τα μάτια σας. Μπορεί να διαβάζετε πολλές φορές, αλλά ίσως να μην προσέχετε, διότι το να διαβάζει ο άνθρωπος δεν βγαίνει τίποτα. Το να προσέχει. Το διαβάζω είναι από το διαβαίνω, από το περιπατώ. Περνάω στην επιφάνεια. Το πέρασα το κεφάλαιο, το πέρασα ένα χέρι. Δεν βγήκε τίποτα. Να εμβαθύνεις μέσα, να το μελετήσεις, να κατέβεις κάτω, να δεις τι λέγει αυτό το πράγμα. Αυτό είναι το θέμα. Λοιπόν, δανείζουμε αυτό που θέλω να υποστηρίξω απόψε από το 10ο κεφάλαιο των πράξεων. Πρόκειται για έναν εκατόνταρχο των ημερών εκείνων, που ήταν στην Κεσάρια και λέγεται ο Κορνήλιος. Ανήρ λέει ρέτης εν Κεσαρία εκατοντάρχης ονόματι Κορνήλιος, εξπύρης της καλουμένης Ιταλικής, ευσεβής, φοβούμενος των Θεών, συμπαθεί το οίκο αυτού. Ιών ελεημοσύνας πολλάς, το λαό, και δεόμενος του Θεού διαπαντός. Ακούστε αρετές, χωρίς να έχει καμιά σχέση και καμιά γνώση περί Θεού. Λέει, ή το ευσεβής. Δεν μπορούμε να το αρνηθούμε, δεν είναι το ευσεβής. Φοβούμενος των Θεών. Τι με το χτυπήσει τον δύρι, το κάνει τατά. Φοβούμε τον Θεό, παραπιστεύουμε τον Θεό. Λογαριάζω τον Θεό. Υπολογίζω τον Θεό. Δεν γίνει να φοβείτε τον άντρα, να σέβεται τον άντρα, να λογαριάζει τον άντρα, να υπολογίζει τον άντρα, ότι είναι εκ του ανδρός. Συμπαντεί το οίκο αυτού και είχε κατορθώσει ώστε και όλη η οικογένειά του να σέβονται τον Θεό. Πράγματα τα οποία σήμερα, κύριε 20ο αιώνα, σε αιώνα της χάριτος, δεν τα βρίσκεις αυτά. Ούτε θεοσέβεια βρίσκεις, ούτε φόβον Θεού βρίσκεις, ούτε οικογένειες ολοκληρωμένες να φοβούνται τον Θεό, να σέβονται τον Θεό και να λατρεύουν όμως ημαδών όλοι των Θεών. Βρίσκεται. Σήμερα, αν βρεις μία στις 1000, αυτό είναι εξαίρεση. Ο κανόν είναι ότι δεν υπάρχουν τέτοιοι άνθρωποι σήμερα. Ποιόνται ελεημοσύνας πολλά στο λαό. Πού ξέρει αυτός ότι η ελεημοσύνη, η ευφυΐα που λέμε, το να δώσεις από το ειστερημά σου ή από το περισσεύμά σου στην ανάγκη του συνανθρώπου σου, είναι υποχρέωσή σου και καθήκον. Πού το ξέρει αυτό? Ο Χριστός γι' αυτό είναι ξένος ακόμη. Η δακτυλία του δεν του είναι γνωστή. Ευαγγελία και γραφές δεν έχουν εγγραφεί. Εβραίος δεν είναι. Ιδωλουάτης είναι. Δεν τα ξέρει αυτά. Κάθε άνθρωπος μέσα του έχει σπερματικός από τον Θεό το καλό μέσα του. Δεν του έχει βάλει το κακό μέσα ο Θεός. Του έχει το καλό. Αλλά δεν θέλει ο άνθρωπος να το καλλιεργήσει και να αποδώσει. Θα γεννιέται ο άνθρωπος, θα μου γελάει. Και όταν πεθαίνει βλασφημάει. Όταν είναι παιδί τρέχει να φιλήσει του παπά το χέρι και του σηκώνει. Όταν μεγαλώσει τον μουτζώνει. Όταν μικρός είναι άγγελος και θα γίνεται τζαντζάς. Μες στην αιωνία, μες στο σπίτι, μες στο σχολείο κλπ. Έχει μέσα του σπέρματα ο άνθρωπος.
ποιόνται ελεημοσύνας πολλά στο λαό και δεόμενος του Θεού διαπαντός. Είναι εκατοντάδες. Είναι αξιωματικός δηλαδή. Επικεφαλής 100 στρατιωτών. Πού το βρίσκει τον καιρό να προσέχετε πάντοτε? Δεν μπορώ να πω ότι είναι θέματα. Διότι η γράφη στη γραφή είναι διαπνεύματος Αγίου. Δεν έγραψε για να γεμίσουν τα χαρτιά, για να πουλήσουν, να κερδίσουν χρήματα. Υπάρχει εμπόριο στη γραφή και εμπόριο στο λόγο του Θεού. Δεόμενος του Θεού διαπαντός. Δηλαδή πάντοτε έβρισκε καιρό, θα έλεγα, τις περισσεύουμενες ώρες, να δω του Θεού διαπαντός. Τώρα θα λέγει κανείς, αν ένας φτάσει αυτά τα προτερήματα σήμερα, για να του λείπει. Αν αυτά τα προτερήματα τα είχε ένας Εβραίος, τα είχε ένας ειδωλολάτρης, τα είχε ένας Έλληνας, τα είχε. Τι άλλο του λείπει? Πόσο είναι τόσο καλό, πόσο είναι τόσο πολιτικό, πόσο τόσο αγαπάει τον Θεό, πόσο είναι τόσο. Τι άλλο μπορεί να φτιάξει αυτό το χριστιανισμό? Τι λείπει από αυτόν τον άνθρωπο? Όχι απλώς να πάει στον παράδεισο, αλλά να πάει στην ομόνια του παραδείσου, να πάει μέσα στη μέση του παράδεισου. Και εντούτοι, για τον παράδεισο δεν κάνει αυτό. Θα μου πείτε γιατί? Γιατί είναι απλώς καλός άνθρωπος. Και ο παράδεισος για ποιον είναι? Για τους χριστιανούς. Δεν είναι για τους καλούς ανθρώπους ο παράδεισος. Όλοι οι καλοί άνθρωποι είναι στην κόλαση. Θυμηθείτε το όταν πάμε. Θα τους βρείτε όλους αυτούς τους καλούς ανθρώπους στην κόλαση. Χριστιανοί δεν υπάρχουν στην κόλαση. Όλοι οι καλοί άνθρωποι και όλοι οι κακοί άνθρωποι είναι στην κόλαση. Χριστιανοί δεν υπάρχουν στην κόλαση. Θα πει κανείς, καλά, ώστε ο καλός άνθρωπος θα πάει στην κόλαση. Ναι, γιατί δεν είναι χριστιανός. Μα ο χριστιανός δεν είναι και καλός άνθρωπος? Μπορεί ο χριστιανός και πρέπει να είναι και καλός άνθρωπος. Αλλά ο καλός άνθρωπος μπορεί να μην είναι καθόλου χριστιανός. Έχουμε πολλούς τέτοιους. Όσον δεν πατάει το μερμήγκι, να σου λασιμίσει την Παναγία και να σου τρουκεί την καρδιά. Όσον είναι κατά πάντα αυρός, κατά πάντα καταδεκτικός, κατά πάντα θυσιάζεται, να σου μιλήσει για το χρυσό καπηλικόδρα που δεν μιλάνε ούτε στην τρούπα του Θεού. Δεν έχει είσοδο. Η είσοδος είναι δια του Ιησού. Αυτός κρατάει τα κλειδιά. Αυτός εκδίδει τα εισόδου. Αυτόν δεν το γνωρίζει, δεν γίνεται τίποτα. Ακούστε τη συνέχεια. Αυτός λοιπόν ο τόσο καλός άνθρωπος με τις τόσες αρετές, με την προσευχή, και έχει άλλη μια αρετή, την οποία εδώ δεν είναι γραφτική. Λέει ότι τα πιο κάτω αυτός απολογούμενος. Θα σας τη πω πιο κάτω. Είδε εν οράματι φανερός, που παρουσιάστηκε μπροστά. Φανερός, εν οράματι, όχι καρτόνα, όχι τον είπατε, φανερός. Όση ώραν ενάτην της ημέρας, στις 3 το απόγευμα. Άγγελον του Θεού, εισελθόντα προς αυτόν και υπόντα αυτό. Μπαίνει στο σπίτι του και του λέει, Κορνήλιε, ο δε ατελείσας αυτό και έφοβος γενόμενος, είπε, τι είστε κύριε, τι είναι? Είπε αυτό, προσευχές και ελεημοσύνες ανέβησαν εις μνημόσυνον ενώπιον του Θεού. Εμείς δεν ξέρουμε αν οι προσευχές μας πάνε στον ουρανό, γιατί υπάρχουν τόσες αμαρτίες κρυφές και φανερές από κάτω, που δεν τις αφήνουν να πετάξουν να πάνε στον ουρανό. Αυτού έχουμε διαβεβαίωση από το αυλαρχείο μέσα, ότι έφτασαν, ανέβησαν μνημόσυνο ενώπιον του Θεού, μιλούν για σένα μπροστά στο Θεό, πρεσβεύουν για σένα μπροστά στο Θεό. Αυτά τα καλά του έργα. Οι ελεημοσύνες σου και οι προσευχές σου φτάσανε στον χρόνο του Θεού. Λοιπόν, τι άλλο μου χρειάζεται, θα σου πω τώρα. Πέμψον Ισιόπιν άντρας και μεταπέμψε Σίμωνα των επικαλούμενων Πέτρων. Ούτως
φιλοξενίζεται παρά την ασήμωνο βερσί. Αυτός φιλοξενείται σε έναν που ονομάζεται Σίμων, ο οποίος είναι βυρσοδεξής, ο εστί οικία παραθάλασσα, που το σπίτι του είναι στην ακρογελιά. Και πράγματι έτσι είναι. Πέτρο μας έδωσε ευκαιρία που περάσαμε από εκεί και το είδαμε το σπίτι αυτό, το οποίο φιλοξενεί το Πέτρος, και πήγαν άνθρωποι και τον καλέσανε για να πάει στον Κορνήλιο για να του μιλήσει. Αυτά του είπε. Αυτά που έκαμε μέχρι εδώ, τίποτε. Δεν υπάρχει σωτηρία μέχρι εδώ. Θα δει αυτός να σου πει τον τρόπο που θα σωθείς. Με τα δικά σου τα έργα, με τη δικιά σου την καλοσύνη, με τις δικές σου τις προσευχές, δεν μπορείτε να κάνεις τίποτα μέχρι εδώ. Στείλει λοιπόν ο Σίμων, ο Πέτρος που επικαλείται, που φιλοξενείται στο σπίτι του Σίμωνα στην ακρογιαλιά του Βυρσοδεξέ, και να έρθει να σου πει. Πώς δε απήλθε ο άγγελος, έφυγε. Του είπε αυτά που του είπε ο Θεός. Και μόλις λέει έφυγε ο άγγελος, ο λαλός στο Κορνηλίο, φωνή σας δύο των οικετών αυτού και στρατιώτε να σε δει, και κάλεσε δύο από τους υπηρέτες του αμέσως. Και ένα στρατιώτη εμπιστώνται, ευσεβεί των προσκαρτερούντων αυτών. Και εξηγησάμενος αυτής άπαντα, και τους είπε ακριβώς περί τίνους πρόκειται, απέστειλε αυτούς εις την Ιώπη. Έστειλε λέει αυτούς εις την Ιώπη. Γιατί να υλοποιήσει το Σίμωνα να έρθει. Τη δε αύριο, την άλλη μέρα, ο διπορούντων εκείνων και την πόλη εγγυζόντων, ανέβη Πέτρος επί το δώμα προσεύχταστε περί ώραν έκτη. Την άλλη μέρα το μεσημέρι πηγαίνανε παιδεία αυτοί, στην Κεσάρια εκεί στην Ιώπη, και ήταν περίπου μεσημέρι. Ο διπορούντων εκείνων και την πόλη εγγυζόντων, ανέβη Πέτρος επί το δώμα προσεύχτασε περί ώραν έκτην. Αυτή τη στιγμή δηλαδή εκκλησίαζαν αυτή την πόλη της Ιώπης. Η ώρα ήταν 12 περίπου το μεσημέρι. Και ο Πέτρος είχε ανεβεί το πατάρι να προσευχηθεί. Αν θα παρακολουθήσετε και θα δείτε ότι οι άνθρωποι του Θεού δεν άφηναν ποτέ ώρα να περιπτώσουν. Ή να διαβάζουν εφημερίδα ή να βλέπουν την τηλεόραση ή να παίζουν ροϊκονάκι. Το σοβαρότερο θέμα που τους απασχολούσε πάντοτε ήταν το θέμα της προσευχής. Εκεί λύονται τα πάντα, εκεί ταξινομούνται τα πάντα, διαφωτίζονται τα πάντα. Και εδώ ο Πέτρος, όπως λέει κάπου νομίζω πιο κάτω, ήταν το μεσημέρι και δεν είχε γίνει το φαγητό. Και μάλιστα πεινούσε, ή το πρόσπινος έχει μια λέξη, αν καλώς ενθυμούμε, και περιμένοντας να βάλουν τραπέζι όπως λένε, αυτός σε θεώρησε καλό να ανέβει να προσευχηθεί, να μην χάσει την ώρα εκείνη. Και σε εκείνη την ώρα που προσευχήθη είδε ένα όραμα. Και σε αυτή τη στιγμή θα δει το όραμα, είδε ένα σεντόνι να κατεβαίνει από τον ουρανό, που το κρατούσαν από τα 4 σημεία, που αυτό το σεντόνι μέσα ήταν γεμάτο από ζώα καθαρά και ακάθαρτα. Και άκουσε μια φωνή ο Πέτρος και του λέει, Πέτρε, γιατί πήγαινα και του λέγε μεταξύ, σήκω, φύσε, φάγε. Ο Πέτρος έκανε το δικό του λίγο εδώ πέρα, όταν είδε ακάθαρτα ζώα μέσα και ξέρετε, δηλαδή ότι υπήρχαν ζώα καθαρά που επιτρέπεται να τρώγουν οι άνθρωποι και μη καθαρά. Καθαρά ήσαν εκείνα που μυρικάζουν την τροφή και που έχουν και το πόδι πιστό. Και ακάθαρτα είναι εκείνα που δεν μυρικάζουν
και δεν έχουν και το πόδι όπως είναι το μουλάρι, όπως είναι ο ήλιος κλπ. Και είναι και άλλα που είναι κατά το ίνις καθαρά και κατά το ίνις και ακάθαρτα, όπως είναι η κάμετος, η οποία ναι μεν μυρικάζει, αλλά δεν έχει το πόδι δύχυλο. Λοιπόν, εγένετο λέει ο Πέτρος, να το λέει, εγένετο δε πρόσκυνος και ήθελε γεύσαστε, δεν κάτι να πάει. Παρασκευαζόντο δε εκείνον, ετοιμάζοντας εκείνη το φαγητό του τραπέζου, επέτεσεν επ' αυτόν έκσταση και θεωρεί τον ουρανό ανανεωμένον και καταβαίνον επ' αυτόν και βοσκή όσο πόνη μεγάλη, σαν να σε πόνη μεγάλο. Τέσσερι αρχές δεδεμένων και καθένα επιστηγή. Και κατέβηκε σιγά σιγά σε αυτό το τούτο. Ενώ υπήρχε πάντα, στο οποίο υπήρχε πάντα τα τετράποδα της και τα θηρία και τα έρπετα και τα πετρινά του ρεύμα. Και έγινε τον φωνή προς αυτόν. Αναστάς Πέτρε, σήκω, τι στον φάει, σφάξε και πάει από τα πετρινά. Ο Πέτρος είπε, πηγαμός Κύριε, ότι ουδέποτε έφαγον παν κοινών ή ακάθαρτον. Εδώ του κάνει μια προπαίδεια του Πέτρου, διότι ο Χριστός θα καλούσε και τα έθνη στην πίστη. Και ο Πέτρος καθώς ευαίως είχε μονοπολίσει το Χριστό και το Θεό, δεν θα ενδέχεται να πάει τώρα που επήγαιναν οι άλλοι να τον ζητήσουν οι ειδωλολάτρες. Γι' αυτό του κάνει μια προπαίδεια και του λέει, κοίταξε, μην πεις ότι είναι ακάθαρτη αυτή η ειδωλολάτρια και δεν πηγαίνεις. Δεν Πέτρος είπε, μηδαμός Κύριε, ότι ουδέποτε έφαγαν παν κοινωνία κάθαρτα. Και φωνή πάλι εκ δευτέρου προς αυτόν. Α, ο Θεός σε καθάρισε τη μυκή. Αυτά που ο Θεός του λέει καθαρίζει, αγιάζει, τη μιλάς ότι είναι ακάθαρτα. Γι' αυτό ισχύει και σήμερα. Υπάρχουν πολλοί οι οποίοι, εφόσον ο Θεός αγιάζει, αυτοί τα λένε ακάθαρτα, τα λένε άχαρα, δεν έχουν χάρη. Τα πούμε και σήμερα αυτά. Τούτο δε γένετο επί τρεις φορές το έκανε αυτό και 3 φορές το άλλο. Και πάλι ανελήφθη το στέγος στον ουρανό. Το θέμα μου δεν είναι αυτό, είναι να σας πω τι έγινε μεταξύ των, αλλά και αυτό το ενδιάμεσο που συνέβη ενδιαφέρει, γι' αυτό έχουμε στην περίπτωση αυτή. Πώς δε είναι αυτό διπόλει ο Πέτρος, τι ανοίγει το όραμα ο ίδιος. Και τότε λοιπόν τώρα, τι ήταν αυτό που μου δείξετε, ποιος είναι ο σκοπός του. Και ειδού οι άντρες οι απεσταλμένοι από του Κορινίου διαρωτήσανται στην οικία, επέστησαν επί το πυλώνα. Να σου, στην πόρτα είχαν φτάσει ήδη, ρωτώντας πού του Σίμων του Βυρσοδεύτην το σπίτι, έφτασαν οι άνθρωποι και ρωτούν αν φιλοξενείται εκεί πέρα μέσα ένας ονόματι Σίμων. Και φωνήσαντες επιθάνοντο ερωτούσαν ή Σίμων, ότι καλούμενος Πέτρος εν θα δεξενίζεται. Εδώ μήπως φιλοξενείται ένας Πέτρος Σίμων ονόματι. Του δε Πέτρου διενθυμωμένου πετού οράματος, αυτό που και γρηγορότερα, το συμβίβασε με εκείνο που συμβαίνει τώρα αμέσως. Του δε Πέτρου διενθυμωμένου περί του οράματος, είπε αυτό το πνεύμα. Του μιλάει χάρτη του. Ιδού άντρες 3 ζητούσεσαι. Δεν ζητάνε στην πόρτα 3 άντρες. Αλλά Αναστάς, λίγο του λέει, κατάβηκε από το δώμα και πορεύουν συναφείς, και πήγαινε μαζί τους, μηδέν διακρινόμενος. Δεν μην πεις ότι δεν πάω στους λάτρες εγώ, είναι μονοπόλιο δικός ο Θεός, διότι εγώ απέσταλκα αυτούς. Κατεβάζει ο Πέτρος προς τους άντρας, είπε, ιδού εγώ ημί ον ζητείτε, εις η αιτία δίν παρεστή. Αυτόν που ζητάτε είμαι εγώ, αλλά μπορείτε να μου πείτε ποια είναι η αιτία που ήρθατε εδώ.
Ιδέικο. Κορνήλιος εκατοντάρχης, ανήρ δίκαιος και φοβούμενος των Θεών, μαρτυρούμεν ώστε υπό όλου έθνους των Ιουδαίων, όλοι τον έχουν για καλό, δεν είναι στολό συνερό που λέμε, όλοι τον αγαπούνε, εχρηματίστη υπό αγγέλου, είδε δηλαδή, εχρηματίστη υπό αγγέλου, Αγίου, μεταπέμψες θέσε εις οίκον αυτού και ακούσε ρήματα παρασού. Ήρθε άγγελος και του είπε να σε καλέσει στο σπίτι του να ακούσει από σένα. Εις καλεσάμενον εις αυτούς εξένεσε. Τους έπασε μέσα και τους φιλοξένεσε. Και έμειναν προφανώς το βράδυ εκεί, γιατί φαίνεται ήταν απόγευμα, ήταν βραδάκι, δεν προλάμβαναν να γυρίσουν με τα πόδια ξανά για να πάνε για Σάρια. Εις καλεσάμενος ουν αυτούς εξένεσε. Η δε επαύριον Αναστάς εξήλθε συν αυτής και έτεινε στον αδερφόν των από Ιώπης συνήλθον αυτό. Φοβήθηκαν οι χριστιανοί υπέρ των Πέτρων, μήπως τον κακόν μεταχειριστούν εκεί που θα πάει, μήπως τον στήσει παγίδα, μήπως τον φωνεύσουν, μήπως τον χτυπήσουν, μήπως. Και πήγανε μαζί εκεί. Και την επαύριον εις ελθόν, εις ήλθον, εις την Κεσάρια. Ο δε Κορνήλιος ειν προσδοκών αυτούς, συγκαλεσάμενος τους συγγενείς αυτού και τους αναγκαίους φίλους. Έπειτη η πρόξη τώρα, ότι θα ήρχεται αυτός ο άνθρωπος της Αποκαλύψεως, διότι κατόπιν Αποκαλύψεως τον γνωρίζει τώρα τον Πέτρο. Εδώ δεν τον είχε δει. Εμένα μου έχει συμβεί αυτό που συμβαίνει στον Πέτρο τώρα. Έχω γνωρίσει ανθρώπους μήνες πολύ γρηγορότερα και χρόνο γρηγορότερα, τους οποίους δεν ήξερα. Και βρεθήκανε στον δρόμο που συνεργάστηκαν μαζί κλπ. Κάποτε ζητούσα ιερέα για να πάει να εξομολογήσει τη σωτηρία. Στη σωτηρία λοιπόν δεν πήγαιναν οι ιερείς, διότι ήταν φηματικοί εκεί πέρα. Και αυτοί φυλάγοντο, δεν πήγαιναν. Άλλοι διότι είχαν οικογένεια, αντιπράτες κλπ. Δεν πήγαιναν οι άνθρωποι. Και στη θλίψη μου επάνω σε ψήφιν και λέω, Κύριε, εγώ και ετοιμάζω ανθρώπους να εξομολογηθούν. Δεν θα τους εξομολόγησει. Εγώ δεν είμαι ιερέας. Εγώ δεν έχω πετραχύλι. Και μου έδειξε ποιος θα τους εξομολογήσει μελλοντικός. Και πράγματι ο άνθρωπος αυτός που μου έδειξε ήρθε επί στον δρόμο μου και έγινε σε εργασία μου περίπου του πρέπει. Κάτι παρόμοιο γίνεται και στην περίπτωση αυτή. Και άλλοι άνθρωποι έχουν δει ανθρώπους προκαταβολικώς, τους οποίους τους ενώνει ο Θεός ή κατά τον ίδιο οράματος ή κατά κάποιον άλλο τρόπο και έχουν να ωφεληθούν και τους ωφελεί δηλαδή και απευθείας σε πλαγίως σε διάφορες περιπτώσεις κατευθύνουν υποχρεωτές με τη σωτηρία της γης. Εν πάση περιπτώσει, εδώ λέγει «ειν προσδοκών αυτούς» και εκάλεσε και τους συγγενείς του και άλλους αναγκαίους φίλους, δηλαδή και στέλνους άλλους φίλους. Όσο θα κάνουμε ένα ευχέλαιο, καλούμε και άλλους, ξέρω εγώ, έτσι και αυτός. Να μην ωφεληθεί μόνον αυτός, να ωφεληθούν και άλλοι. Και διότι το άνθρωπος περιοπής, άνθρωπος που είχε ακτινοβολία και τον εσέβονται οι άλλοι και τον υπερόγιζαν ως αξιωματικό και λοιπά ανώτερον, κάνει χρήση του όρου του όπως λέμε. Και προσέξτε τι λέει ο Χριστός πως να αγαπάει τον Θεό άνθρωπος. Και τώρα της ισχύως του, όχι εξώς της καρδίας, της διανοίας του κλπ, αλλά και εξώς της ισχύως του, την ισχύ του να τη χρησιμοποιεί για το αγαθό. Εδώ περιπτώσει, εδώ λέει «ειν προσδοκών αυτούς» και εκάλεσε και τους συγγενείς του και άλλους αναγκαίους φίλους, δηλαδή και στενούς άλλους φίλους. Όσο θα κάνουμε ένα ευχέλαιο, καλούμε και άλλους, ξέρω εγώ, έτσι και αυτό. Να μην ωφεληθεί μόνο αυτό, να ωφεληθούν και άλλοι. Και διότι το άνθρωπος περιοπής, άνθρωπος που είχε ακτινοβολία και τον σέβοντο οι άλλοι και τον υπερόγιζαν ως αξιωματικό και λοιπά ανώτερον,
κάνει χρήση του όπλου του, όπως λέμε. Και δεν προτρέξει, λέει ο Χριστός, πώς να αγαπάει τον Θεό άνθρωπο. Και εξ όλης της ισχύως του, όχι εξ όλης της καρδιάς του, της διανοίας του κλπ, αλλά και εξ όλης της ισχύως του, την ισχύ του να τη χρησιμοποιεί για το αγαθό. Έχει παραδείγματι κατωτέρους αξιωματικούς. Σε παρακαλώ κύριε Πολοχαγία το απόγευμα να έρθει σπίτι. Έχει το δικανέα, έχει το λογία, έχει. Ως εκθέσεως και πράγματα υποχρεωμένοι αυτοί θα επήγαιναν. Μια και ήταν ο κρατηγός, μια και ήταν ο ταγματάρχης τους, θα πήγαιναν για να τους φιλήσει. Έκαναν δηλαδή χρήση του αξιώματός του, της ισχύως του, της δυνάμεώς του. Να χρησιμοποιήσουμε, κρατάμε τα προσχήματα, να μην εκφυλάσουμε κανένα, να μην υποχρεώσουμε. Όσο θα μας φιλούν τα χέρια και θα μας μνημονεύουν την αιωνιότητα, αν τους βοηθήσουμε και μπουν στον δρόμο του, δεν το κάνουμε. Ως εν πάση περιπτώσει εγένετο του εισελθύν των Πέτρων, μόλις έφτασε ο Πέτρος και εισήλθε, στην αντίσταση αυτό ο Κορνήλιος πεσόν επί της πόλας προσεκίνησε. Τώρα πώς θα ήταν ο Πέτρος που προσεκίνησε ένας αξιωματικός. Τι θα μπορούσε αυτός ο Πέτρος που εφάνταζε τόσο. Εξωτερικός ασφαλώς δεν εφάνταζε. Λέγε τίποτα παλιόρουχα και τίποτα παλιοστάρουχα θα είχε, ξυπόλυτο σανδάλια και λοιπά, να ραβδί το χέρι. Αλλά ακτινοβολία του είχε. Και δεν μπορούσε να σταθεί όρθιος, γονάτισε μπροστά του. Και μπροστά στο όραμα που είδε και άγγελο είδε, κατάλαβε ότι δεν είναι τα πράγματα τόσο εύκολα. Εν περιπτώσει ο Πέτρος είπε εις αυτόν, Ανάστη, σήκω του λέγει, καγάτος άνθρωπος είμαι. Δεν είμαι άγγελος, άνθρωπος σαν και εσένα είμαι. Και συνομιλών αυτό, μιλούσαν και οι δυο μαζί τώρα για τον προϋπάντησε έξω, συνομιλών αυτό, εισήλθε στον οίκο και βρίσκει συνελειφώντας πολλούς κόσμος, δουλειάς πολύ. Αμέρικα βέβαια και πέρασε ο Πέτρος μέσα. Έρχεται προς αυτούς και λέγει τώρα προς αυτούς. Ο Πέτρος. Εμείς επίσταστε πως αθέμητον εσύ Ανδρή Ιουδαίο κολλάτε. Εμάς λέει δεν είναι δικαιολογημένο στους Ιουδαίους να έχουμε σχέση ή να προσερχόμεθα με αλλοφίλους. Αλλά εμείς ο Θεός έριξε μηδένα κοινών ή ακάθαρτον λέγει άνθρωπον. Αυτό το εδάφιο αν το κρατούσαν σήμερα σε τόσες διαμάχες που γίνονται, που είναι το σωστό και που δεν είναι το σωστό, που είναι ταγιασμένο και που δεν είναι ταγιασμένο, θα είχαν απάντηση από τον Χριστό. Αλλά ο εγωισμός δεν αφήνει ούτε μεγάλους και μικρούς. Να ζητήσουν και να λύνε ότι είναι ο ίδιος ο Θεός και κι αγγέλους σήμερα και θέλει και λέει ο Θεός που είναι. Δοκιμάστε το, ταπεινωθείτε, γονατίστε, αν σας ενδιαφέρει για να μην χάσετε την δική σας. Για να δείτε ότι ο Θεός είναι ο Θεός, ο σήμερα και ο ένας αυτός. Δεν έμεινε κανένας αναπάντητος, ο οποίος όμως όπως προσευχήθη. Όχι πες μου εδώ είναι το σωστό ή πες μου εκεί είναι το σωστό. Όχι. Όπου μου πεις αυτό θα είναι το σωστό. Θα το δεχτώ. Και τότε να δεις απάντηση έτσι πως είναι το δεμός ο Θεός εν πλήρη 20ο αιώνα. 2. Για να αντιρρήτως ήλθον μεταπευστής. Γι' αυτό δεν έφερα λέει αντίρρητη και προσκαλεσάμενος ήλθον. Ήλθάνομαι τι είναι λόγο μετά πέμψες θέμα. Περιμένω να μου πείτε για ποιο λόγο με καλέσατε. Παίρνει το τώρα ο Κορνήλιος. Και ο Κορνήλιος έφυγε. Από Τετάρτη ημέρας ακούστε. Άνθρωπος μη έχουν σχέση με τον Χριστό και με το Ευαγγέλιο. 4 ημέρες. Από Τετάρτης ημέρας μέχρι ταύτης της ώρας ήμουν νηστέρες. Πού τη βρήκε στη νηστεία, που δεν είναι τίποτα νηστεία. Και δεν νηστεύει κανένα σήμερα. Ήμουν νηστέρες λέει, πού τη βρήκε στη νηστεία.
Φτιάχναν σκουριασμένα κεφάλια, Πάμε αύριο, πάμε τα δείτε. Από τετάρτης ημέρας μέχρι τη σήμερα ήμουν νηστός. Και την ενάτη ώρα προσευχόμενος εν το οίκο μου, 3 το απόγευμα προσευχόμενος εν το οίκο μου, ιδού ανήρ εστί ενώπιον μου, εν εστί τη λαμπρά. Να σου λέει ένας άντρας κάτι μπροστά μου, ολόλες παπορώντας. Και φυσεί και μου λέει, Κορνήλιε, η σηκούση σου η προσευχή και η ελεημοσύνη σου εμνήστησαν ενώπιον του Θεού. Όμως, πέμψον εις Ιώπην και μετεκάλεσε Σίμωνα ως επικαλιευτές. Ούτως ξενίζεται εν οικία Σίμωνο Βιλθέος παρακάλεσαν, ως παραγενόμενος, ο οποίος θα έρθει, λαλήσισι. Αυτός θα σου πει τι να κάνεις για να σωθεί. Μέχρι εδώ δεν έχει σωθεί. Δεν σώζουν αυτά μόνα του. Εξάπτυσουν έφερνες τα πρόσθετα. Αυτή ήταν η αιτία, αγαπητέ μου αδελφέ, παραδείγματι, που έστειλα και κάλεστα. Δείτε, καλώς επίτας παραγενόμενος. Και εσύ έκαμες πολύ καλά, που έκαμες την παρκοή και ήρθες, μείνουν πάντες εμείς, το λοιπόν όλοι εμείς, παρεσμέν ακούσε ενώπιον του Θεού, πάντα τα προσεταγμένα της υπό του Θεού. Τώρα, καθήμεθα με αυτό, να ακούσουμε τι προσέταξε ο Θεός να μας πει. Και ανοίξε ο Πέτρος το στόμα του, άφησε να τους διδάξει, θα περιοριστεί να ζωρεύει. Που στο τέλος τους βάφτισε, έλαβαν πνεύμα Άγιο και έγιναν χριστιανοί και αυτός και ο οίκος του για να σωθούν. Τι πιάνετε λοιπόν τώρα από αυτό? Τι κρατάμε από αυτό τώρα? Πού θα βρεθούμε εμείς με έναν τρόπο δικό μας θρησκείας? Μπορεί ο άνθρωπος να σωθεί έξω του Ιησού? Όλα μπορεί να τάσει ο άνθρωπος. Γιατί ακούω πολλές φορές που λένε, εγώ δουλεύω με έναν Εβραίο και είναι αυτός πολλές φορές καλύτερα από μένα. Γιατί να είναι πολλές φορές καλύτερα από σένα? Θα χαθεί αυτός? Δεν ξέρω, να ρωτήσει το Χριστό. Εμένα δεν μου το φόρεσε να το κουβαλώ, εγώ δεν ξέρω. Μένα είπε τι να κάνω εγώ για να σωθώ. Δεν μου είπε τι να κάνουν οι άλλοι. Δεν με έβαλε κριτή εμένα. Εγώ είμαι δούλος. Και ως δούλος συντάζω να ετοιμαστώ να δώσω λόγο. Τι θα κάνει με δική του δουλειά? Βρίσκω όμως εγώ από τα χαρτιά που μου άφησε εδώ ότι ο άνθρωπος όσο καλός και αν είναι, που δεν νομίζω να υπήρχε καλύτερος άνθρωπος από αυτόν, δεν σώζεται μοναχός έξω του Ιησού. Και ο Ιησούς δεν στέκεται σαν μια ξερή ιδέα. Πίστεψε τώρα στον Χριστό που λένε οι Προτεστάντοι και θα σωθεί. Σοβαρά. Και ο Σατανάς πιστεύει στον Χριστό, αλλά δεν σώζει. Και πιστεύει και πριν και όλα, ο Χριστός είναι Θεός, αλλά δεν σώζει. Διότι δεν κάνει εκείνα που του λέει ο Χριστός. Θέλει να βαφτιστεί ο άνθρωπος, αυτός δεν βαφτίζεται. Αν καλέσει να εξομολογηθεί, αυτός δεν εξομολογείται, θα λέει την εικόνα. Του λέει να κοινωνήσει, αυτός δεν κοινωνεί. Του λέει να νηστεύσει, ο άλλος νηστεύει εδώ 4 ημέρες, χωρίς Χριστό. Και εγώ με Χριστό δεν νηστεύω. Πώς θα γίνουν όλα αυτά τα πράγματα? Δεν ξέρω σε ποια κατηγορία είσαι. Για ένα αυτά τα οποία λέμε αυτό το βράδυ, πέφτουνε στο γελό ή δεν πέφτουνε. Ένα μόνο που θέλω να πω, ότι να προσέξουμε, διότι μη μένετε στον εαυτό σας και στο πιστοποιητικό που εκδίδεται στον εαυτό σας. Μη ακούτε του κόσμου. Μη ακούτε των γνωστών, οι οποίοι θα θαυμάζουν, οι οποίοι θα σε πενούν, οι οποίοι λένε τα καλύτερα λόγια για εσάς. Εφόσον στέκεστε μακριά από το Χριστό και την Εκκλησία του, μάθετε ότι η Εκκλησία
σας παρέλαβε όταν γεννηθήκατε. Η Εκκλησία φροντίζει να σας διατηρήσει εάν πηγαίνετε σε αυτή κατά το διάστημα της ζωής σας. Η Εκκλησία είναι εκείνη η οποία θα σας παραδώσει κάποια μέρα λέγοντάς σας «Μακαρία η οδό την πορεύει σήμερον, ότι ετοιμάστηση όπως αναπάσεως». Για να ετοιμαστεί αυτός ο τόπος της αναπάσεως πρέπει ο άνθρωπος να εργαστεί από εδώ από τον τάφο. Άμα δεν εργαστεί από εδώ από τον τάφο ο άνθρωπος, δεν ετοιμάζεται μόνη της αυτή η οδό. Ο άνθρωπος δημιουργεί προϋποθέσεις σωτηρίας από τη στιγμή που θα ενωθεί με τον Χριστό. Χρειάζονται δύο θελήσεις. Όπως χρειάζεται ίσχα και φριόβολος για να βγει φωτιά, έτσι ακριβώς εκεί που συναντάτε το θέλω του ανθρώπου, το οποίο είναι πάντοτε μόνιμο με το θέλω του Θεού, από εκεί ξεπηδά πλέον σωτηρία του ανθρώπου. Ο άνευ σου πλάσασε, ου δύναται άνευ σου σώσει. Δεν εκβιάζει ποτέ ο Θεός τον άνθρωπο. Του δημιουργεί προϋποθέσεις. Του ανάβει κόκκινο, του ανάβει δάσκαλο. Με τη συνείδησή του. Συνείδηση, όσο και να θελήσεις, να τη μετατρέψεις σε πράσινο, δεν μπορεί, εφόσον εργάσεις άσχημα, αυτή θα έχει κόκκινο. Και θα σε ελέγχει πάντοτε. Αυτή η φωνή του Θεού μέσα σου, που θα σου φωνάζει πάντοτε ούτε έκθεση. Αυτό δεν είναι σωστό. Δεν ξέρω τι λέγει ο κόσμος. Δεν ξέρω τι λέγει η τάση. Δεν ξέρω τι λέγει η μόδα. Δεν ξέρω τι λέγει το εγώ, το συμφέρον του κατανάλωτη. Τι λέγει ο Χριστός. Αυτό είναι το θέμα. Να ρωτάτε πάντοτε, είναι σωστό αυτό που κάνω? Ο άλλος σου λέει κάμε το. Για το κάνει κι άλλο. Το κάνει πολύ. Δεν παίζει κανένα ρόλο. Να είστε πάντοτε με τους λίγους. Να μην είστε με τους πολλούς. Ο εύκολος δρόμος είναι ο δρόμος της απολίας. Ο δρόμος ο στενός και τεθλιμμένος. Όταν είναι τεθλιμμένος, δεν είναι λυπημένος, μαυροφορεμένος. Τεθλιμμένος πάει να πει αυτός που πηγαίνει ευθύς να τον βλέπει από μακριά και αναγκάζεται όλη την ώρα να είσαι προσοχή, μη συγκρουστείς. Ότι κάτι μπορεί να σου βρει, κάτι μπορεί να γίνει, κάτι μπορεί ανώμαλο να έχει. Και είσαι υποχρεωμένο να είσαι πάντοτε επίσκοπος. Επίσκοπος. Αυτό πάει να πει. Επίσκοπος. Επίσκοπη. Πάντοτε το νου σου εκεί. Να μην σε γελάσει το μάτι σου, το χέρι σου, το αυτί σου. Να μην σε γελάσει τίποτα και από εκεί φέρνει ο Σατανάς και σου κάνει ζημιά. Εάν ο ίδιος δεν φροντίζει να ελεείς την ψυχή σου, δεν μπορεί να σε ελεήσει ούτε αυτός ο Θεός. Κάποτε πήγανε μερικοί και ζητούσαν από τον Μέγα Αντώνιο να τους ελεήσει. Αβά, ελέησέ μας. Δεν μπορώ, λέει, παιδιά. Αβά, ελέησέ μας που δεν μπορείς εσύ που ελεείς τόσο κόσμο. Ούτε ο Θεός δεν διάλεγε να σε ελεήσει. Γιατί αβά, αν δεν ελεήσετε, λέει εσύ τον εαυτό του. Αν ο άνθρωπος δεν ελεήσει τον εαυτό του, με θέλω, με ταπείνωση, με το αίρεση, αυτός ο Θεός δεν μπορεί να ελεήσει τον άνθρωπο. Είναι ένα κλασικό εδάφιο. Αυτό που σας έχω πει πολλές φορές και έχετε κουραστεί να τα ακούτε. Ο άνευ σου πλάσασε. Αυτός που σε έπαιξε μπορεί να έχει εκεί. Ού δίνεται άνευ σου σώσει. Δεν μπορεί να σε σώσει. Μπορεί να σε δώσει. Και τα ρωτάει τον άνθρωπο. Θέλεις να σε σώσω? Και ο άνθρωπος λέει όχι. Γιατί όταν τι θέλω, θα σου πει κάνε αυτό. Είναι σαν να πας στο γιατρό. Είσαι άρρωστο το στομάχι. Και του λέει, είμαι με πονό. Έχω αυτό. Μάλιστα, εγώ θα σε κάνω καλά. Θέλεις να γίνεις καλά? Βέβαια και θέλω. Λοιπόν, δεν να πάρει. Θα κάνεις αυτό και αυτό και αυτό. Δεν το κάνεις. Θα πονάς. Δεν σκοπό να σε κάνω εγώ. Θα βοηθήσεις και εσύ για να γίνεις καλά. Εγώ θα σου δώσω συνταγή. Θα σε κάνω καλά, όχι φάρμακο. Αλλά εφόσον εσύ θέλεις να εφαρμόσεις τη συνταγή, πώς θα γίνεις καλά? Ορισμένοι λοιπόν νομίζουν
ότι δια του Αλέμου πας θα γίνουν χριστιανοί και θα πάνε και στη βασιλεία του ουρανών. Δεν γίνεται. Περιμένει και από τον άνθρωπο να κάνει και αυτός ένα μικρό αγώνα. Να θεωρηθεί και να θεωρηθεί μερικά λεγόμενα καλούδια από τη στράτα του. Να τη δείτε μια φορά όχι. Όχι να κάνω το ψυχή σου τη βάνεις κάτω στα γράτη και την πατάτα για το διεφθαρμένο αυτό σώμα. Αυτό είναι χώμα. Δεν μπορεί να παίξει το πρωί. Μόλις το κάνει και αυτοί οι φίλοι του και αυτές οι λενάδες του θα σε φτύσουν, θα φύγουν, ούτε στην ιδέα δεν θα είναι. Το πολύ θα σου θα σε βάλει. Και οι ίδιοι δεν θα είναι γιατί έχει ο γατός να μην συγκινούνται από την καρδιά του. Γιατί δεν έχουμε τέτοια. Πολλά, πολλά. Πού είναι η φιλοσοφία λοιπόν. Πού είναι. Είναι στο χέρι του ανθρώπου η σωτηρία. Δεν είναι στο χέρι του Θεού που λένε ορισμένοι. Όχι. Μιλούσε κάποτε ο Μέγας Βασίλειος με έναν Εβραίο ιατρό. Είδε ο Εβραίος ιατρός πολλά θέματα από τον Μέγα Βασίλειο. Μάλιστα μια μέρα και πει ότι σήμερα είναι η τελευταία του ημέρα. Του λέει θα ειδούμε, άμα δεν τύχει τίποτα, του λέει θα είναι η τελευταία ημέρα. Και είχε ανεβεί στον άμβονα ο Μέγας Βασίλειος και έλεγε την τελευταία του ομιλία και τις τελευταίες του παρενέσεις. Διότι την ημέρα εκείνη θα πέθαινε. Αποτέλεσμα. Την ώρα που μιλούσε, έρχεται ένας και του παίρνει ένα έγγραφο από κάποιο επίσκοπο και το άνοιξε εκεί επάνω και το διάβασε. Και λέει θα πεθάνω την άλλη εβδομάδα, αναβάλλεται. Ακούει τώρα ο Εβραίος ο γιατρός. Ο άνθρωπος το πήρε απάνω του, έμενε, απάντησε, ενήργησε κτλ. Είδε η ημέρα. Πότε θα πεθάνω τη λέξη του αυτού, του λέει εσύ λέει όπως τραβά του λέω, όποτε θέλει θα πεθάνει. Είδε λοιπόν μια σειρά θαυμάτων ότι γι' αυτό ο θάνατος είναι όταν θανατός πεθαίνει. Και του λέει τότε λέει εμένα, τι με εμποδίζει λέει να γίνω χριστιανός. Ρωτάει το Μέγα Βασίλειο ο Εβραίος. Τι με εμποδίζει λέει και εμένα να γίνω χριστιανός. Και δεν του αφήνει. Όχι άμα πήρες και αυτά είναι η προαίρεση σου του λέει στο πόδι. Αν εσύ θελήσεις, γίνεται. Θέμα αμαρτιών δεν δίδει. Θα βαπτιστείς και θα καθαριστείς. Μπορείς να πείσεις τον εαυτό σου να θελήσει. Όλα τα άλλα τεκτοποιούνται. Βρίσκεται τρόπο. Οποιαδήποτε αμαρτία και οσοδήποτε αμαρτία δεν υπάρχει. Οσοδήποτε εγκλήματα. Οτιδήποτε καταστροφή κι αν ήταν στο πέρασμά του. Μετανοείς, για εκείνον τότε τον αβάπτιστο ήταν το βάπτισμα που θα τακτοποιούσε. Για μας είναι η μετάνοια και η εξομολόγηση. Ότι στις εικόνες μου δεν θα δουλεύει. Ούτε στην Παναγία ούτε στο Αγίου. Η Παναγία συγχωρεί ούτε οι Άγιοι συγχωρούν. Ούτε ο Χριστός συγχωρεί από μακριά. Η πνευματική του αυτή που όρισε αυτός, πιστεύω το Πνεύμα Άγιον, αν συγχωρέσετε συγχωρεμένα, αν δεν συγχωρέσετε ασυγχώρητα. Αυτή συγχωρεί. Ιερείς συγχωρεί. Χριστός δεν συγχωρεί. Δι' αυτόν συγχωρεί ο Χριστός. Όχι απευθεία. Πηγαίνετε να επιδείξετε σε αυτούς σας τους ιερείς. Όταν έπασε ο Χριστός, κάθε ο Χριστός γέννητης, τι είναι ο Χριστός. Να πάει να πεις εκεί φωσική, να εξευτελίσεις τον εαυτό σου, να ταπεινωθείς, για να πάρει την άδεια στην εκεί γελάγια. Για να βρεθείς γελαγμένος μία μέρα. Από την προαίρεση λοιπόν του ανθρώπου, βρέμεται η σωτηρία του ανθρώπου. Όταν ο άνθρωπος θέλει, κανείς το εμποδίζει. Και όταν ο άνθρωπος δεν θέλει, κανείς το δυνάμει. Μηδέν η Αγία Τριά. Το είπα ξανά αυτό και παρεξηγεί το πατήρ του. Ακούσε η Αγία Τριά την έκανε μικρότερη. Άμα εγώ δεν θέλω, μικρότερη για τον αιώνα. Αλουθινάζει ο άνθρωπος. Αλλά σήμερα όμως που είμαι ελεύθερος, δεν θέλω Θεό. Τον λαθμό το Θεό, δεν θέλω. Και δεν με βιάζει, όχι ότι είμαι ο δυνατότερος από την Αγία Τριά, αλλά δεν βιάζει το. Αλλά για τον αιώνα που είναι ο αιώνας χάριτος, θα είναι το παλικαράκι εγώ. Και αυτός ο Θεός δεν πρέπει να μου κάνει τίποτα. Δεν με εκβιάζει να με δικάσει. Θα με δικάσει όταν φτάνω στην ημέρα της Χριστού. Σήμερα με αφήνει για θέλετε του αυτού του αιώνα. Άλλο θα με πιάσει από την αφήνει και θα με βρίσκει κάτι τα πόδι κάτω. Γι' αυτό και ορισμένοι νομίζουν δεν υπάρχει Θεός λέει. Ή και αν υπάρχει δεν μπορεί. Και υπάρχει και δεν μπορεί. Αλλά αναβάλει, μα προτιμεί, περιμένει εμείς να μετανοήσουμε
Περιμένει εμείς να αλλάξει η ζωή. Γι' αυτό κάνουμε το παλικαράκι εμείς. Όχι, δεν μπορεί, φεύγει το αυτοκίνητό μας. Λέει όσοι θέλει, δεν χρειάζεται κανένα. Με το δεν θέλει κανένα κομμάτι. Και μάλιστα αυτό είναι πίσω. Όσοι θέλει, ο πίσω με ελπίζει. Πάρει και το πρώτο νόμο του και πάρει τίποτα όπως πήρα εγώ τον δικό μου. Είναι η ωραιότερα διδασκαλία. Είναι και ο σωστός δρόμος για όντως για να πει. Για να δείτε λοιπόν λίγο πολύ αυτά τα πράγματα και πάψετε να κολακεύετε τον εαυτό σας ή να κλακεύετε άλλους ή να συζητείτε γενικά ότι είσαστε οι καλοί άνθρωποι. Φροντίστε να γίνετε καλοί χριστιανοί. Δεν είπα να πείστε να κλέβετε, ούτε να ατμάζετε και να πορνεύετε τα παιδιά σας να σκοτώνετε. Όχι, δεν είπα τέτοιο πράγμα. Λέγω όμως, μη στεκόσατε εκεί. Προχωρήστε στο Χριστό. Προχωρήστε στην Εκκλησία του. Προχωρήστε στον κλήρο του. Προχωρήστε στα μυστήριά του. Εκεί που γίνεται η κατεργασία της ψυχής του ανθρώπου. Η σωτηρία του ανθρώπου είναι μέσα στην Εκκλησία. Μαζί με την Εκκλησία θα πάμε για τη Βασιλεία των Ουρανών. Εδώ έχει αφήσει ο Χριστός τη σωτηρία του ανθρώπου. Μέσα στην Εκκλησία. Μην πλανάτε και μετά απ' έξω ότι θα είσαστε εσείς οι θεσοσμένοι απ' έξω στην Εκκλησία. Είναι λάθος. Μέσα στο πανδοχείο θα πας για να. Δεν υπάρχει. Μέσα στην Κιβωτό θα μπεις για να. Εάν δεν μπεις μέσα θα σε πάει ο λύκος απ' έξω για να νομίζεις εσύ με τον τόπο σου μπορείς να μπεις. Αυτόν τον τρόπο υπέδειξε ο Χριστός. Εμείς δεν τρέχουμε τις παρετέρες του Κορνηλίου. Αλλά κι αν τις είχαμε και πάλι δεν θα εσωζόμεθα. Γι' αυτό όλους αυτούς τους καλούς να δούμε στον δρόμο, είτε Ορθόδοξοι είναι, είτε Ρόδοξοι είναι, δεν ξέρω ποιοι είναι, να τους κλείνουμε. Εάν δεν θελήσουν τέλειοι να φτάσουν στο Χριστό. Να τους κλείνουμε. Διότι οι άνθρωποι αυτοί πλανώνται. Διότι πιστεύουν στη δικαιοσύνη τους. Πιστεύουν ότι αυτοί είναι και άλλοι δεν είναι. Και δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Εφόσον χρειάζεται. Χρειάζεται ο Χριστός. Ολόκληρο τέτοιο έστειλε καλά σου και Άγια που εμείς αν θα ρωτήσουμε έφτασε η προσευχή σου επάνω. Δεν ξέρουμε αν έφτασε. Έφτασε η ελεημοσύνη σου επάνω. Δεν ξέρουμε αν έφτασε. Έφτασε η νηστεία σου επάνω. Δεν ξέρουμε αν έφτασε. Διότι για την ελεημοσύνη που κάνουμε πολλές κοιτάζουμε να την εκμεταλλευτούμε εις βάρος της ηθικής υποστάσεως του άλλου ή της ελευθερίας του. Γιατί δίνουμε ένα κομμάτι ψωμί, γιατί το φωνάζουμε όλα τα χρόνια. Αν κλείσεις το στόμα σου τα δόντια, θα βγάλεις το ψωμί, εγώ σου το έδωσα. Το ρούχο που φοράς, εγώ σου το έδωσα. Τα ούτα φοράς, εγώ σου τα έδωσα. Βρε δεν μου τα έδωσες εσύ, μου τα έδωσε ο Χριστός μου διά σου, εσύ θα έχεις το μισθό σου. Δεν μου τα έστειλες εσύ, μου τα έστειλε εκείνος. Εσύ ήσουν ένα σύννεφο που μου κατέβασες λίγη δροσά στην ανάγκη μου, που μου έδωσε ένα κομμάτι ψωμί, που μου έδωσε ένα ρούχο, ένα κεραμίδι. Είναι άλλος που σε έστειλε όμως. Άμυαλε άνθρωπε, δεν είσαι εσύ, αλλά δυστυχώς δεν τα κάνει ο άνθρωπος έτσι και βλαστημεί το Θεό και ταυτόχρονα ο ίδιος χάνει το μισθό. Νηστεία. Τι νηστεία κάνουμε εμείς που μπορεί να φτάσει τα μάτια του Θεού? Τι νηστεία? Νηστεύουμε το λάδι, δεν νηστεύουμε τη γλώσσα. Νηστεύουμε το λάδι, δεν νηστεύουμε τα μάτια. Νηστεύουμε το λάδι, δεν νηστεύουμε τη σάρκα. Νηστεύουμε το λάδι και τρώμε τους άλλους. Τρώμε τους παπάδες, τρώμε τους δεσποτάδες. Τρώμε τη χείρα, το ορφανό, τον άρθα, τον ίτα, τη γειτόνιστα, τον συνάδελφο κλπ. Φτάνει αυτή η νηστεία επάνω, περνάει από το δάνειο πάνω αυτή η νηστεία να φτάσει στα μάτια του Θεού και στον χρόνο του Θεού να ζητήσει χάρη. Δεν φτάνει, έχουμε εμείς τέτοια πράγματα. Δεν έχουμε. Καταλαβαίνετε πόσο δύσκολο πράγμα είναι. Γιατί? Βασιλεία, αιωνιός, δεν είναι κανόν 5 τάλιρα τα κάνουμε σαν να δουλεύουμε καλά, κάνουμε άλλα 5 τάλιρα. Δεν είναι αυτός ο λόγος. Βασιλεία των ουρανών, την οποία είναι φτιαγμένη με αίμα του Χριστού. Και χρειάζεται αίμα Χριστού για να περάσεις μέσα. Και τι ζητά? Δεν είναι αυτός και για αλλήλους. Πολλά επιτρέπει το Θεό να μαθαίνουμε και να ακούμε. Μας ανέχεται, αλλά με λυπότε. Κάποτε είπε, έως πότε ανέψουμε ημών? Μέχρι πότε λέει θα σας ανέψουμε? Και βλέπετε κάθε μέρα τέτοια αυλαία του ανθρώπου.
Και πολλές φορές πέφτει, πάει ανακατωτά ο χάρος. Δεν πηγαίνει με τη σειρά που πηγαίνουμε εμείς, όπως σας έλεγα ένα βράδυ. Αν βέβαια οι γέροι προς το θάνατο, όπως λένε νεαροί, αλλά πάει και ο θάνατος προς τους νεαρούς όμως. Και τα πράγματα μπλέκουν. Και δεν ξέρουμε πότε θα πάμε προς τα εκεί. Και αν είναι απαρτοποίητοι, θα τιμωρηθούμε. Και θα τιμωρηθούμε στην αιωνιότητα. Δεν είναι 5 χρόνια φυλακή, θα περάσει. Δεν είναι 100 χρόνια φυλακή, θα περάσει. Όσο λάμος τη θάλασσα να είναι φυλακή, θα περάσουν κάποτε. Αλλά τη βασιλεία εκείνης δεν περνάει ποτέ. Και τη κουλάσεως εκείνης δεν περνάει ποτέ ο χρόνος. Δώστε στο Θεό να σας φωτίσει τι ακριβώς λέγεται βασιλεία και τι λέγεται κόρας αιώνιος. Θα τρομάξετε, θα λυθούν τα γόνατά σας. Θα ποτέ κέρδισετε για τα πάντα. Και τότε πάρετε μια θέση. Και πάλι αν θα πάρετε. Γιατί βλέπετε, εδώ Αναστάσεις δεν βλέπαμε και του λέγανε διάβολο εις μέσα, του λέγανε το Χριστό. Εντάχει του Βεζεβού εκβάλλει τα ένα. Λοιπόν, ας μείνουμε και απόψε το βράδυ εδώ. Και έχουμε στον Άγιο Θεό, αυτά τα οποία επέτρεψε να ελεγχθούν αυτό το καιρό που μέναν μαζί σας, εδώ να απόσουν ένα μικρό καρπόν. Και θα αποδώσουν βέβαια κατά αναλογία θα τα χρησιμοποιήσετε. Θεός έκανε την πλευρά του ό,τι έπρεπε. Έτσι. Τώρα η υπόλοιπη καλλιέργεια είναι και σε εμάς. Δεν μπορώ 100% να κάνω. Ας κάνω 60, ας κάνω 30, ας κάνω 20, ας κάνω 10, ας κάνω 5. Κάτι να κάνω. Να τα γράφω στα βαρύτα όμως είναι πολύ άσχημα. Φοβούμαι τους ανθρώπους οι οποίοι παρότι τα δέχουν, τα ακούν, μένουν εκεί ακούνητοι. Όχι. Μα κι αν μένεις, πες το σε έναν άλλον. Εγώ δεν το μπορώ αυτό. Όμως αυτό είναι η αλήθεια. Μπορεί να το μπορεί ένας άλλος. Και εκείνος ο άλλος, μπορεί να το πει έναν άλλον. Σε έναν άλλον, σε έναν άλλον. Και πόσο εσύ δεν το κάνεις για την ώρα, να το έχουν κάνει 10-15 άλλοι και να ωφεληθούν. Μην κρύβετε τίποτα μέσα. Πάρτε τα όσα ακούτε στο υπόγειο και μεταφέρετε τα στο δώμα, όπως λέγει η Γραφή. Έχουμε υποχρέωση. Είτε στο μελέστρα, είτε στο βιβλίο, είτε στην κασέτα, είτε δεν ξέρω πώς είτε. Έχουμε υποχρέωση σήμερα κατεξοχήν να ευαγγελίσουμε και να ευαγγελιστούμε. Όλες οι λεγόμενες θρησκείες κηρύττουν την ψευτιά. Κηρύττουν θάνατο στον εαυτό τους και στον κόσμο. Εμείς που έχουμε τη ζωή, που δεν θα δυστυχεί λόγος μόνο για μας, αλλά και για αυτούς τους οποίους θέλουμε στο όνομά μας, διότι παρουσιάζονται μπροστά μας και δεν είναι χαϊστόκοι να τους απαντήσουμε και να πούμε ότι έχουν λάθος οι άνθρωποι, να γυρίσουν να βρουν τη ζωή τους εκεί. Αν νομίζετε ότι είναι σωστά και αλήθεια, κρατήστε 5 πράγματα και έχουμε Θεό, αν δεν ξαναειωθούμε να μας αξιώσει να ιωθούμε.